Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Θα το ακούσετε σήμερα ακόμα μία φορά. Έτσι είναι κάθε πρωτομηνιά, ανεβάζω πολλά βίντεο και φυσικά πάντα με τις καλύτερες ευχές να έχουμε ένα καλό και ευλογημένο μήνα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εκτίμησή σας, την εμπιστοσύνη σας και τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε. Και ζεστή σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Άρα αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μία αναπόφευκτη αλλαγή, κάτι ξεμπλοκάρει στη ζωή σου. Και εύχομαι τα καλύτερα για όλους σας. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, πράσινο φθορίτη. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πρώτα θα ανοίξουμε μια καρτούλα μόνο από μεγάλη αρκάνα. Μάλιστα, ζωηρό το άνοιγμά σας, οκ, πύργος παιδιά. Πύργος, μία κάρτα που είναι ψιλοζόρικη, η αλήθεια είναι δεν θα σας πω ψέματα, αλλά προσέξτε τώρα, γιατί είναι σαν να απαντά αυτή η κάρτα κυριολεκτικά στο θέμα μας. Μία αναπόφευκτη αλλαγή, κάτι ξεμπλοκάρει στη ζωή σου, γιατί οι κεραυνοί που χτυπούν και γκρεμίζουν τελικά τον πύργο, αποκαλύπτουν και αλήθειες. Γκρεμίζουν μόνο ό,τι πρέπει να γκρεμιστεί. Ό,τι είναι γερό και θεμελιωμένο δεν μπορεί να το γκρεμίσουν οι κεραυνοί. Και κανένας κεραυνός. Οπότε έχουμε συνειδητοποιήσεις, έχουμε αποκάλυψη αλήθειας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας να γνωρίζουμε την αλήθεια. Πολλές φορές μπορεί να μην μας αρέσει η αλήθεια. Όμως το να τη γνωρίζουμε είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί από εκεί και πέρα μπορούμε να κινηθούμε ανάλογα. Άρα όντως στις ζωές σας έρχεται ακριβώς ο τίτλος του σημερινού βίντεο. Λοιπόν, πολύ ωραία. Και βεβαίως, έτσι για να είμαστε, δεν θέλω ούτε να τρομάζετε, καταρχάς είναι ένα γενικό άνοιγμα, εντάξει. Λοιπόν, πρώτο και κύριο αυτό, ότι είναι ένα γενικό άνοιγμα και δεν μπορεί να ισχύει για όλους σας, όσο και να το θέλω. Που στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν το θέλω για κανέναν σας, έτσι, να τα λέμε και αυτά. Από εκεί και πέρα όμως, πολλές φορές ο πύργος λέει ότι μπορεί να ξέρετε, ότι ξέρετε τι είναι. Ξέρετε, είναι προβλήματα και διάφορα θέματα κλπ που τα ξέρετε καιρό και απλώς δεν αποφασίζετε να τα διαχειριστείτε. Μπορείτε να τα διαχειριστείτε εσείς αν θέλετε, έτσι, να μην βγάζουμε και αυτή την παράμετρο απ' έξω από τις ερμηνείες μας. Και για να δούμε τι άλλο θα γίνουν παιδιά. Ορίστε. Παιδιά, πετάχτηκε η κάρτα, την είδατε έτσι, την είδατε. Λοιπόν, πάνω στο ανακάτεμα πετάχτηκε αυτή η υπέροχη κάρτα. Έχετε να περιμένετε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Άσος κούπα.
μία κάρτα ευλογιών. Άρα μέχρι στιγμής με τα δεδομένα που έχουμε κάτι σαθρό στη ζωή σας γκρεμίζεται για να δώσει τη θέση του σε ένα καινούριο υπέροχο ξεκίνημα. Καταπληκτικό το βρίσκω. Μπορεί να είναι στον ερωτικό τομέα, εννοείται βέβαια, μια και έχουμε κούπες, αλλά σε κάθε περίπτωση έχει γενικά να κάνει με ό,τι έχει συναίσθημα. Σε κάθε περίπτωση. Δηλαδή μπορεί να είναι και μια καινούρια φιλία, μπορεί να είναι μια καινούρια πολύ ωραία συνεργασία, αλλά είπαμε μπορεί να είναι κάλλιστα και μια σχέση. Τέλεια. Να ανοίγουμε τον άσο κούπα μετά από τον πύργο είναι κάτι καταπληκτικό, πάρα πολύ ελπιδοφόρο και πάρα πολύ αισιόδοξο και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Λοιπόν, και ταξίδι μπορεί να κάνετε ή να αγοράσετε αυτοκίνητο. Αλλαγές, παιδιά, σίγουρα σε εσάς έρχονται μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Καλά. Εξαιρετική κάρτα. Εξαιρετική κάρτα. Ο ήλιος. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Δεν θα σας πω, δεν θα σας κρύψω μάλλον, για να το πω πιο καλά, ότι δεν θα είναι και πολύ εύκολη αυτή η μετάβαση που έρχεται στη ζωή σας, αυτή η αλλαγή. Αλλά, δηλαδή, εννοώ κυρίως από τη δική σας την πλευρά, έτσι, μπορεί να αντισταθείτε, μπορεί να... εντάξει, να μην αποδεχτείτε, έτσι κι αλλιώς οι άνθρωποι πάρα πολύ δύσκολα αποδεχόμαστε τις αλλαγές στη ζωή μας. Όμως τελικά θα αποδειχτεί ότι αυτή η αλλαγή έρχεται για να λάμψει ο ήλιος στη ζωή σας. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, για μένα είναι η καλύτερη, έτσι σας το λέω. Αυτή είναι η δική μου η γνώμη. Η καλύτερη γιατί έχει... Καταρχάς είναι θετική για κάθε τομέα της ζωής σας. Από όπου, ό,τι και να σκεφτείτε, επαγγελματικά, αισθηματικά, οικονομικά, υγεία, καλύπτει τα πάντα απόλυτα θετικά. Και να ξέρετε επίσης ότι ο ήλιος φέρνει διάβγεια, καθαρότητα, λάμψη μετά από μία δύσκολη περίοδο στη ζωή μας. Γιατί ο ήλιος έρχεται να φέρει επιτυχία, να φέρει ολοκλήρωση. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ όμορφο. Πολλές φορές μπορεί να σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα και κυριολεκτικά να σας ξεμπλοκάρει από κάτι που μπορεί να σας κρατούσε πίσω στη ζωή σας. Σας καλεί να ξαναβρείτε το παιδί μέσα σας, γιατί είναι μια κάρτα ο ήλιος που συνδέεται πάρα πολύ και με τα παιδιά και μας καλεί να θυμηθούμε αυτό το παιδάκι μέσα μας, να το φροντίσουμε, να το αγαπήσουμε, να το αφήσουμε να δείξει, έτσι, τη χαρά, γιατί αυτό παθαίνουμε οι ενήλικες. Έχουμε τόσο πολλά προβλήματα και έχουμε τόσο πολλά βάρη που ξεχνάμε τη χαρά, δεν χαιρόμαστε πια. Αυτό σας καλεί ο ήλιος και μπορεί να το φέρει κιόλας στη ζωή σας και το εύχομαι ολόψυχα. Σίγουρα είναι μια κάρτα που σας φέρνει αισιοδοξία, σας φέρνει ζωντάνια, γονιμότητα, καλή υγεία, επιτυχία, ευτυχία, επιβράβευση πολλές φορές, σιγουριά, προαγωγή. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τι θα σας πει και η κυρία Λένορμαν. Διλήμματα έχουμε εδώ. Τι λες τώρα. Εντάξει, δεν αποκλείω και το σενάριο, ξέρετε, του να βιώσετε ένα χωρισμό και να έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας. Και είναι δύσκολο να το αποδεχτείτε στην αρχή, γιατί πιθανότατα θα είστε εστιασμένοι περισσότερο στο χωρισμό, σε αυτό που έχει φύγει.
είναι το λογικό και το ανθρώπινο. Αυτό έχουμε κάνει όλοι. Και εξού και τα διλήμματα. Όμως, έτσι, έχετε πάρα πολύ ωραίες και πάρα πολύ θετικές κάρτες. Πραγματοποίηση ευχής. Τι ωραία. Τι ωραία. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες έχετε. Νομίζω ότι σε όσους από εσάς έτσι αντιστοιχίζετε το άνοιγμα αυτό, ότι σας ταιριάζει, ότι αυτό που έρχεται το καινούριο στη ζωή σας είναι καταπληκτικό. Αυτό έχω να σας πω. Και αξίζει να δώσετε μια ευκαιρία. Μέχρι στιγμής έχουμε δει πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Μάλιστα, παιδιά, καλά οικονομικά. Κάτι πάρα πολύ καλό σας έρχεται στα οικονομικά σας. Και δύναμη. Και εξελίξεις. Από ένα σημείο και ύστερα θα τρέχουν τα πράγματα στη ζωή σας. Δεν θα είναι αυτό το... Πως όταν δεν είμαστε καλά συνήθως συμβαίνει αυτό. Ότι φαίνεται ότι δεν περνάνε οι μέρες, δεν περνάνε οι ώρες, σαν να παγώνει ο χρόνος. Φαίνεται ότι θα αλλάξει πάρα πολύ ρυθμούς στη ζωή σας. Κάτι πάρα πολύ καλό στα οικονομικά σας και εσείς θα νιώθετε κάθε μέρα όλο ένα και περισσότερο δυνατή, πιο δυνατή. Μετά από κάτι που θα μάθετε πολύ πιθανόν επίσης. Λοιπόν, οι αλλαγές, είπαμε, είναι το μόνο σίγουρο. Η ζωή σας θα μεταμορφωθεί κυριολεκτικά. Έχουμε στο 100% απάντηση. Θεωρώ ότι 2 είναι πρώτο, γιατί έχουμε περισσότερες κάρτες πάνω σε αυτό, είναι κάτι αισθηματικό στη ζωή σας, το οποίο φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχω ανοίξει ούτε μία αρνητική κάρτα, ώστε να σας πω να προσέξετε κάτι και θεωρώ ότι ίσως το δίλημμα που είδαμε και τα λοιπά να έχει να κάνει με τη δική σας αντίσταση σε αυτό το καινούριο και επίσης κάτι πάρα πολύ καλό έχετε να περιμένετε και στα οικονομικά σας. Θα δείτε τη ζωή σας να μεταμορφώνεται προς το καλό και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα, καταπληκτικό άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ δυνατό και πολύ αισιόδοξο, με πολύ μεγάλη αρκάνα και με έναν λαμπρό ήλιο να λάμψει στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποια είναι αυτή η αναπόφευκτη αλλαγή και τι ξεμπλοκάρει, όπα τα πήρα μαζί όλα, δεν πειράζει, και τι ξεμπλοκάρει στη ζωή σας. Ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα, εννοείται. Μάλιστα, οι εραστές της Μεγάλης Αρκάνας εδώ και τώρα για κάποιους πιστεύω βλέπετε πώς απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό. Έχει επάνω εδώ το Θεό Έρωτα που ετοιμάζεται να ρίξει το βέλος του και από κάτω έχουμε το ζευγάρι. Για κάποιους λοιπόν σίγουρα κάτι η αλλαγή θα έχει να κάνει με τα αισθηματικά σας. Θεωρώ ότι θα έρθει κάτι πάρα πολύ ωραίο στη ζωή σας. Βεβαίως θα δώσω και την άλλη ερμηνεία της κάρτας που είναι η πιο συνηθισμένη, αλλά επειδή έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία το ποια ταρό χρησιμοποιούμε την κάθε φορά και η απεικόνιση, έτσι. Γι' αυτό το λόγο έδωσα εδώ μεγαλύτερη έμφαση στο αισθηματικό έτσι και στο ερωτικό. Από εκεί και πέρα η κάρτα έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με τις αλλαγές, με τα διλήμματα ήθελα να πω, με τις επιλογές ήθελα να πω και συνήθως είναι διλήμματα ηθικής φύσεως. Μπορεί και αυτό να συμβεί, δεν ξέρουμε τι ακριβώς θα είναι αυτός ο έρωτας που θα έρθει στη ζωή σας. Για να δούμε τι θα δούμε.
Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δεν ξέρω για ποιο λόγο έτσι. Το δεύτερο άνοιγμα πάρα πολλές φορές, αν το παρατηρήσετε, κάποιοι που επιλέγετε σταθερά το δεύτερο άνοιγμα, έχουμε πάντα ή σχεδόν πάντα ένα βασιλιά πεντάκτηνο. Τον έχουμε, εδώ είναι. Λοιπόν, τώρα όμως, εδώ βλέπω μία ιστορία η οποία πιστεύω ότι ανήκει στο παρελθόν. Φυσικά και έχω κατά νου μία συγκεκριμένη κοπέλα και είναι ακριβώς η ιστορία της εδώ, οπότε είναι σαν προσωπικό για αυτή την κοπέλα. Μία σχέση όπου υπάρχει και γάμος και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν βρήκε ποτέ τη δύναμη να κάνει μία δυναμική αλλαγή στη ζωή του, να ξεμπλοκάρει και παραμένει εκεί, στο γνωστό και το οικείο. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει πραγματικά δηλαδή. Προφανώς πρέπει να έχω πάρα πολύ μεγάλη σύνδεση πνευματική με τη συγκεκριμένη κοπέλα, γιατί, το βλέπω μπροστά μου και τρελαίνομαι λίγο. Γι' αυτό τον ακριβώς το λόγο, γιατί δεν ξέρω πόσοι από εσάς μπορεί να ταυτίζεστε με κάτι τέτοιο, με μία τέτοια σχέση, θα ανοίξω και άλλες κάρτες, παιδιά, δεν το συζητώ καθόλου. Εννοείται. Λοιπόν, και οι κάρτες μας λένε τα εξής, ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο ζευγάρι εδώ, ρε παιδιά. Έχουμε μία βασίλισσα των ράβδων και έχουμε και το βασιλιά κούπα. Κρυός με σκορπιό εδώ. Εντάξει, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι εγώ στα ζώδια κάνω απλές αναφορές. Άρα, εδώ, και εδώ έχουμε και το ζώδιο των διδήμων, ξέχασα να το πω πριν. Λοιπόν, και επίσης στις πρώτες κάρτες που έχω ανοίξει έχω 2 φορές το ζώδιο του Ταύρου. Με το βασιλιά πεντάκτηνο και με τον αρχιερέα. Λοιπόν, εραστές εδώ είπαμε, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδήμων. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς που ίσως σας ταιριάζουν και τα πρώτα που έχω πει, ίσως και όχι. Πάντως είναι σαν να έχετε μία θλίψη για κάτι που έχει τελειώσει, να κάνετε ένα ταξίδι, έτσι φαίνεται, και να κάνετε μία γνωριμία που σας έδειξα το ζευγάρι. Και μάλιστα μπορώ να σας δώσω και μία έτσι τύπου λεπτομέρεια που βλέπω εδώ, ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα η γνωριμία σας να γίνει μέσα από μία αντίθεση που μπορεί να έχετε. Πώς γίνεται αυτό μερικές φορές, έτσι? Πιστεύω σας έχει συμβεί να πάτε να κοντραριστείτε με κάποιον και μετά ήρθε ο έρωτας, κάπως έτσι. Λοιπόν, για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, γιατί εδώ περνάμε σε άλλο κομμάτι, τελείως, που δεν έχει να κάνει με τα ερωτικά, περνάμε σε κάτι επαγγελματικό. Κάποιοι μπορεί να έχετε δώσει εξετάσεις, κάποιοι μπορεί να περιμένετε μία προαγωγή, να σας φαίνεται όλος αυτός ο καιρός να περνάει από μπροστά σας και να περνάει ο καιρός και τίποτα να μην γίνεται και όλα να φαίνονται στάσιμα, και φυσικά αυτό δημιουργεί και άγχος και βάρος και σαν δοκιμασία το βιώνετε, και φαίνεται ότι με αυτή την υπέροχη κάρτα από την κυρία Λένορμαν, γιατί είναι η τελευταία και έχει πολύ μεγάλη σημασία, ότι αλλάζει η τύχη σας. Κάτι πάρα πολύ τυχερό, πάρα πολύ σημαντικό θα γίνει στα επαγγελματικά σας. Τέτοια θέλουμε. Εδώ κυριολεκτικά είναι σαν να έχουμε ξεμπλοκάρισμα, έτσι, που αφορά το επαγγελματικό κομμάτι. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Wow. Εντάξει, δεν σας πιάνει κανείς από το κράτηρα. Εντάξει. Τέλεια κάρτα. Λατρεμένη κάρτα. Το αρχέτυπο της μητέρας. Όμως, το ρόλο αυτό μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφο στη ζωή μας, γιατί είναι αγάπη, είναι φροντίδα, είναι προστασία, είναι νιάξιμο, είναι ερωτισμός, είναι περίοδο ζωής που το συναίσθημα πάει μπροστά και ακολουθεί η λογική, και φυσικά και για τα επαγγελματικά είναι μια εξαιρετική κάρτα, γιατί δηλώνει μια πάρα πολύ παραγωγική, πολύ δημιουργική περίοδο και μια γυναίκα η οποία μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή την θετικότατη εξέλιξη στα επαγγελματικά σας. Παιδιά, το ταξίδι πάει και έρχεται, και πολύ καλά κάνει, και ήλιος, εντάξει. Έχετε να βιώσετε απίστευτες ομορφιές στη ζωή σας. Αυτό έχω να σας πω, και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα έρχονται στον δρόμο σας. Ο ήλιος είναι μία από τις καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Για μένα η καλύτερη, γιατί φέρνει επιτυχία, ευτυχία σε κάθε τομέα της ζωής σας. Στα οικονομικά σας, στα επαγγελματικά σας, στα αισθηματικά σας, στα θέματα υγείας. Παντού. Δεν έχει πουθενά έτσι να το αφήνει απ' έξω. Δεν έχει κάποιον τομέα να τον αφήνει απ' έξω. Είναι υπέροχο άνοιγμα. Θα νιώσετε πραγματικά τις αλλαγές αυτές στη ζωή σας, και θα νιώσετε μεγαλύτερη αισιοδοξία. Θα νιώσετε ίσως ελευθερία. Σίγουρα επιτυχία και ευτυχία, επιβράβευση, σιγουριά, ικανοποίηση, προαγωγή, όλα. Καλή υγεία, τα πάντα όλα. Πάρα πολύ ωραία. Είναι καταπληκτικό το άνοιγμά σας στην εξέλιξή του. Και στα αισθηματικά, έτσι δεν το ξεχνάμε, ότι είδαμε εδώ το ζευγάρι, αφού περάσαμε πρώτα από μια ιστορία πολύ γνωστή, είδαμε το ζευγάρι, ταξίδι, δεύτερη φορά ανοίξαμε την ίδια κάρτα, οπότε σας εύχομαι ολόψυχα οι αλλαγές που έρχονται στη ζωή σας να είναι τόσο όμορφες και 1000 φορές πιο όμορφες. Πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ ωραίο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια είναι αυτή η αναπόφευκτη αλλαγή και τι ξεμπλοκάρει στη ζωή σου. Λοιπόν, ξεκινάμε με Μεγάλη Αρκάνα, γιατί το θεωρώ ένα πάρα πολύ σημαντικό άνοιγμα. Μάλιστα, εγκράτεια, η εγκράτεια δίνει και παίρνει σήμερα, γιατί είναι και η κάρτα του μήνα, παιδιά. Τώρα, η εγκράτεια σημαίνει ότι πρέπει να κρατήσετε ένα χαμηλό προφίλ γενικότερα. Και στις ανθρώπινες σχέσεις, και αν θέλετε σε κάτι να αντιδράσετε κλπ. Να κρατάτε ένα χαμηλό προφίλ, να μην τραβάτε τα άκρα, και αν έτσι δείτε ότι κάπου πάει να ξεφύγει μια κατάσταση, να γίνει ένας καυγάς, είναι καλύτερα να συγκρατηθείτε. Γιατί θα το έχετε κέρδος αυτό, θα είναι προς όφελός σας. Τώρα από την άλλη, επειδή δεν μιλά μόνο για υπομονή η κάρτα, αλλά είναι και η κάρτα η οποία μιλά για συνεταιρισμούς, για συνεργασίες, για συνδυασμούς πραγμάτων. Αν έχετε βάλει λοιπόν ένα στόχο,
να χρησιμοποιήσετε τα πάντα, ό,τι έχετε στη διάθεσή σας. Γνώσεις, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα, ό,τι έχετε. Αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και γενικά είπαμε, κρατήστε ένα χαμηλό προφίλ, γιατί αυτό, όπως σας είπα, θα είναι προς όφελός σας. Για κάποιο θέμα έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε και περιμένετε με μεγάλη ανυπομονησία θετικά αποτελέσματα ή σκέφτεστε να κάνετε ένα ταξίδι και πολύ καλά θα κάνετε. Κάπου μου είστε εγκλωβισμένοι σε μία δύσκολη κατάσταση, κάπου σε κάτι, που πιθανότατα βέβαια αφορά αισθηματικό. Υπάρχει περίπτωση έτσι, να είναι παράλληλη σχέση, έχω ένδειξη παράλληλης σχέσης. Έχω το ζώδιο του υδροχόου, εδώ έχω ένα βασιλιά των Ξυφών. Έχω το ζώδιο του τοξότη με τον υπότη μπαστούνι και έχω και τον ακόλουθο μπαστούνι. Έχουμε υπερτερή βέβαια η φωτιά, δεν έχει καμία σημασία, έτσι και αλλιώς αναφορικά λέω τα ζώδια, και εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό. Φαίνεται ότι είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση, σε μια προηγούμενη σχέση, η οποία μπορεί να υπήρχε και τρίτο πρόσωπο, μπορεί εσείς να είστε το τρίτο πρόσωπο ή οτιδήποτε, αναφορικά με τρίτα πρόσωπα. Φαίνεται ότι θα υπάρξει στη ζωή σας μία εξέλιξη, κάτι καινούριο, ίσως καινούριο, μια αλλαγή, θα το δούμε, θα ζητήσω διευκρινιστική κάρτα, ναι ή όχι, αν επιστρέψει το προηγούμενο πρόσωπο στη ζωή σας ή αν είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, γιατί βέβαια έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να το δούμε. Ένα ναι ή ένα όχι. Είναι κάτι καινούριο, ναι ή όχι. Παιδιά, ναι, είναι κάτι καινούριο και με απίστευτες ποιότητες και ενέργειες. Εξαιρετικό. Εδώ έχουμε μία λατρεμένη, μία λατρεμένη κάρτα, λατρεμένη αυτοκράτηρα. Αν δεν κάνω λάθος, σήμερα 3 στα 3 την έχουμε ανοίξει. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί όταν εμφανίζεται αυτοκράτηρα, είναι μία εγγύηση, είναι μία σφραγίδα, ότι κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στη ζωή σας. Πιστεύω λοιπόν ότι με τα στοιχεία που έχω μέχρι στιγμής, αυτό που θα ξεμπλοκάρει είστε εσείς οι ίδιοι δηλαδή. Θα ξεμπλοκάρετε από μία κατάσταση, από μία παρελθοντική σχέση, η οποία σας έχει πληγώσει, σας έχει πονέσει και θα απελευθερωθείτε με έναν τρόπο. Παράλληλα έρχεται και κάτι καινούριο στη ζωή σας με ποιότητες και ενέργειες της φωτιάς, όμως ευτυχώς έχω να πω, ανοίγοντας ως διευκρινιστική κάρτα την αυτοκράτηρα, μπαίνουν και άλλες ενέργειες και ποιότητες της αυτοκράτηρας, οι οποίες είναι εξαιρετικές. Είναι πάρα πολύ ψηλά αυτές οι ποιότητες, γιατί είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο. Φυσικά και ένας σύντροφος στη ζωή μας μπορεί να παίξει αυτό το ρόλο και είναι και ο απόλυτος σύντροφος. Υπάρχει και ερωτισμός. Είναι καταπληκτικό αυτό που έρχεται στη ζωή σας πραγματικά και αξίζει να δώσετε μία ευκαιρία. Αλλά θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες να δούμε τι άλλο θα δούμε. Ταξιδάκι, δεύτερη φορά. Λοιπόν, θέλω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και προσεκτικές, παρακαλώ πολύ. Τι λέτε, σε ποιον το λέτε, ποιον εμπιστεύεστε, φίδια παιδιά, φίδια και
Κάποιοι έτσι περνάτε μια δύσκολη φάση ζωής. Μια ταλαιπωρία βλέπω να περνάτε. Να προσέχετε τα φίδια. Γιατί μπορεί αυτή να είναι η ταλαιπωρία. Έτσι, δεν είναι κάτι τραγικό, αλλά εντάξει, τα φίδια δεν τα θέλουμε. Κάποιος μπορεί να σας ζηλεύει. Γι' αυτό αν έρθει αυτή η γνωριμία στη ζωή σας, μην πείτε τίποτα στην αρχή σε κανέναν, παρά μόνο σε κάποιους ανθρώπους τους οποίους σας έχουν αποδείξει ότι αξίζουν την εμπιστοσύνη σας. Είναι κάτι που τις τελευταίες μέρες το λέω διαρκώς. Προφανώς εμφανίζονται τέτοιες κάρτες, λες και νιώθω ότι είμαι κασέτα και παίζω το ίδιο συνέχεια. Λοιπόν, της παλιάς εποχής που υπήρχαν κασέτες. Λοιπόν, τώρα, προσοχή σε αυτά που σας είπα, στους ανθρώπους που υπάρχουν κοντά σας, σε κάποιους που μπορεί να σας το παίζουν φίλοι και επί της ουσίας να είναι φίδια. Μεγάλη προσοχή σε αυτό. Λοιπόν, μου φαίνεται και έτσι λίγο κάτι θα τσακωθείτε, κάτι λόγια θα πείτε. Το ταξίδι δεύτερη φορά εδώ, όπως και νομίζω αυτή ήταν και η κάρτα βάση σας, που δηλώνει ότι μπορεί να έχετε κάνει κάτι, μία κίνηση και να περιμένετε θετικές εξελίξεις. Μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, δεν το θεωρώ τυχαίο ότι εμφανίστηκε δεύτερη φορά στο ανοίγμά σας ο βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Λοιπόν, ακούστε, όπως φαίνεται, για την ιστορία την πρώτη που σας έχω αναφέρει, όχι για την καινούργια γνωριμία. Εκεί είναι όλα αυτά τα παιχνίδια, εκεί είναι τα φίδια, εκεί είναι όλα τα δύσκολα και φαίνεται ότι είναι και το οριστικό τέλος. Αυτό δείχνουν οι κάρτες, για όσους από εσάς μπορεί να ισχύει το άνοιγμα. Θα γίνουν αποκαλύψεις. Πιθανότατα έτσι αυτός ο άνθρωπος να πάρει κάποιες αποφάσεις, να σας πει αλήθειες, να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Και αυτό είναι πολύτιμο σε κάθε περίπτωση. Για να δούμε εδώ για το καινούριο τώρα. Φαίνεται ότι θα κλείσει αυτός ο κύκλος, εντάξει. Εδώ, στο καινούριο θέλουμε τώρα εμείς να δούμε. Τι θα δούμε. Εντάξει, καλά, δεν υπάρχει το άνοιγμά σας. Πραγματικά όμως, χαίρομαι πάρα πολύ. Αλήθεια χαίρομαι πάρα πολύ γιατί βλέπω εδώ μια δύσκολη υπόθεση, μια πολύ δύσκολη υπόθεση με την έννοια δηλαδή της συναισθηματικής εμπλοκής. Αυτό, με αυτή την έννοια το λέω. Δεν είναι κάτι άλλο. Αλλά και το συναίσθημα είναι λίγο πράγμα. Κοιτάξτε, έχετε 2 φορές την αυτοκράτηρα από 2 διαφορετικές ταρό. Βεβαίως, τελική κάρτα αυτή, η καταληκτική σας κάρτα, η αυτοκράτηρα, διευκρινιστική κάρτα αυτή, η αυτοκράτηρα για την καινούρια σχέση. Ισχύουν όλα όσα σας έχω πει φυσικά μέχρι εδώ για αυτή την καινούρια σχέση και πιστεύω ότι πραγματικά θα είναι η σχέση της ζωής σας. Το θεωρώ συγκλονιστικό αυτό. Το να ανοίξουμε 2 φορές την αυτοκράτηρα σε ένα άνοιγμα. Νομίζω, αν θυμάμαι καλά, μετά από τόσες χιλιάδες βίντεο που έχω κάνει, ότι δεν έχει συμβεί ποτέ ξανά όμως. Γιατί πιστεύω ότι θα το θυμόμουν, λόγω του ότι αγαπώ πάρα πολύ αυτή την κάρτα. Λοιπόν, και για να μην το περιορίσουμε το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας μόνο στο αισθηματικό, θέλω να το ανοίξω γιατί το καινούριο εδώ μπορεί να είναι κάτι στον επαγγελματικό σας τομέα. Το οποίο επίσης ισχύουν τα ίδια πράγματα. Δημιουργικότητα, παραγωγικότητα, πάθος, ενθουσιασμός, αναμονή για αυτό το καινούριο και κάνω σχέδια και ονειρεύομαι και έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Είτε λοιπόν στα αισθηματικά σας, είτε στα επαγγελματικά σας, έρχεται κάτι καινούριο συναρπαστικό και υπέροχο. Και μία προηγούμενη δύσκολη αισθηματική ιστορία κλείνει οριστικά, αγαπημένες και αγαπημένοι.
Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.